Καλησπέρα. Άλλη μια προσπάθεια να εξωτερικεύσουμε αυτά που θέλουμε, αυτά που νιώθουμε και αυτά που νομίζουμε ότι μπορούμε να προσφέρουμε στον κόσμο, να δώσουμε και εμείς την αξία μας και να καταφέρουμε να είμαστε ο εαυτός μας σε όλα. Παρασκευή σήμερα, 20 Σεπτεμβρίου 2024, και είμαστε εδώ πέρα για να μιλήσουμε για τον μαραθώνιο, για αγώνες τρεξίματος, για διάφορους αγώνες βουνού που συμμετέχουμε. Να το χαρούμε, θα μιλάμε για NFL, για NBA, για EuroLeague και γενικότερα θα έχουμε ένα πάρα πολύ ωραίο πλάνο. Απολαύστε, χαρείτε το και καλή ακρόαση.